Okay. Sí. Cerca del partido, creo que los que saben de fútbol se tienen que dar cuenta que hay momentos que cuando estás bien y tenés chances muy claras, tenés que meter gol. Sí, όσον αφορά τον αγώνα, όσοι ξέρουν ποδόσφαιρο, θα πρέπει να καταλαβαίνουν ότι όταν δημιουργείς κάποιες ευκαιρίες, πρέπει να μπαίνει το γκολ. Porque cuanto más te cuesta meter gol, más el equipo local se entusiasma y ve la posibilidad de conseguir algo contra un equipo grande. Όσο περισσότερο κοστίζει να βάλεις ένα γκολ, τόσο περισσότερο η ομάδα που βρισκόταν εντός έδρας η Καρονή ενθουσιάζεται και είναι τόσο ενθουσιάζεται ακόμη περισσότερο για να μπορέσει να πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα απέναντι σε μια μεγάλη ομάδα. Entonces creo que la historia del partido es sencilla. Si cuando empezamos las dos chances que tuvimos a 3 metros de la línea sin portero, metes gol, vas y ganas 4-5-0 y como no, después se complicó y hasta el final tuvimos oportunidades que de momento el equipo no puede encontrar el arco. Οπότε η ιστορία του παιχνιδιού είναι απλή. Αν μπορούσαμε και σκοράραμε τα πρώτα λεπτά με δύο φάσεις που είχαμε στα 3 μέτρα χωρίς τερματοφύλακα, το σκορ μπορεί να τελειώνει με 4-5-0. Όσο δεν μπορούσαμε να σκοράρουμε, και στο δεύτερο ημίχρονο, τις ευκαιρίες που είχαμε, σιγά σιγά απομακρυνόταν το τέρμα. Δηλαδή δεν μπορούσε να μπει, δεν μπορούσε η μπάλα να μπει εύκολα. Πάρτε δίσω, ο κακός απαντήσει. Εκτός από αυτό δεν έχω να πω, λίγα πράγματα. Πάλω. Coach, αναζητείτε το διπλό εδώ και αρκετό διάστημα από την ομάδα. Τα διπλά θα έρθουν στα play-off ή να περιμένουμε για κάτι στις επόμενες δύο τελευταίες αγωνιστικές, είναι ένα εκτός έδρας παιχνίδι. Estamos buscando una victoria fuera de casa por mucho tiempo. Si la victoria fuera de casa va a venir en los próximos partidos o en los partidos de los play-offs. Nos estamos preparando. No me fijo en cuándo tiene que llegar la victoria, me fijo en preparar al equipo bien para llegar a los playoffs con todo muy claro, que los jugadores estén bien físicamente y mentalmente y competir, porque es verdad que si tuvieras 4 o 5 puntos de ventaja podría ser importante, pero teniendo 1 o 2 no creo que influya mucho. Αυτό που κάνουμε είναι να ετοιμαζόμαστε, θέλουμε να είμαστε περισσότερο, όσο δυνατό περισσότερο έτοιμοι για τα playoffs, τόσο πνευματικά όσο και σε φυσική κατάσταση. Νομίζω ότι αν η ομάδα έφτανε με μια διαφορά 4-5 βαθμών ήταν διαφορετικά, αλλά όταν κερδίζεις, όταν μπαίνεις στα play-off με έναν ή δύο βαθμούς, νομίζω ότι είναι το ίδιο ακριβώς, γιατί σημασία έχει να είμαστε έτοιμοι για τα play-off. Ευχαριστώ. Πάντως, θέλετε να σας προβληματίζει το γεγονός ότι δεν κερδίζετε το σέντας, είτε 5 παιχνίδια, τε πρέπει να γιατί μπορεί να σημαίνει αυτό. Te preocupa que hace 5 partidos que no ganamos fuera de casa y por qué puede pasar eso. No me preocupa. Soy consciente, el equipo ha estado al límite, especialmente después de los 3 clásicos que jugamos. Un grupo de jugadores importantes del equipo han llegado a su límite. Δεν με προβληματίζει, γιατί κυρίως μετά τα 3 μεγάλα ντέρμπι που είχαμε, ένας αριθμός συγκεκριμένων παικτών ήταν στα όρια του, είχε φτάσει στα όρια του. Hemos intentado manejar bien los tiempos de los jugadores en el campo, dando alguna oportunidad a algún otro y eso tampoco nos ha ayudado a mantener la consistencia que teníamos antes. Έχουμε προσπαθήσει να δώσουμε χρόνο συμμετοχής, να ξεκουράσουμε κάποιους, να δώσουμε χρόνο συμμετοχής σε κάποιους άλλους. Ίσως δεν μας βγήκε τόσο πολύ και μπορεί γι' αυτό να μην είχαμε τη συνέχεια που είχαμε μέχρι τώρα. Ahora, todo el mundo que juega al fútbol sabe que podíamos estar hablando acá de que habíamos ganado 4-5-0 si hacemos los dos goles en los primeros 5 minutos. Entonces todas las preguntas que me están haciendo no tienen sentido. Τώρα, όλοι οι άνθρωποι, όλος ο κόσμος που γνωρίζει το ποδόσφαιρο θα μπορούσε να ξέρει ότι εδώ θα μπορούσαμε να μιλούσαμε. Αν είχαμε βάλει τις δύο ευκαιρίες, θα μπορούσαμε να μιλάμε για ένα σκορ 4-5-0. Οπότε δεν θα υπήρχαν αυτές οι ερωτήσεις που μου έχετε κάνει μέχρι τώρα. Lo que demuestra que al fin y al cabo el fútbol es el que tiene la calidad y cuando está jugando bien, la mete adentro, gana partidos. Y si no puedes meter gol de 2 metros, no gana partidos. Αυτό αποδεικνύει ότι αυτός που έχει την ποιότητα και μπορεί από τα 2 μέτρα να βάλει ένα γκολ κερδίζει το παιχνίδι. Αν δεν μπορεί να βάλει από τα 2 γκολ την μπάλα μέσα στα δίχτυα, δεν κερδίζει το παιχνίδι. Να πούμε. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Ευχαριστούμε πολύ.